Συντοπίτισσες, συντοπίτες, σήμερα η Κοζάνη αποφάσισε να κλείσει για πάντα τους λογαριασμούς της με το παρελθόν. Σήμερα η Κοζάνη βάζει τέλος στο κατεστημένο. Αφήνουμε στην πολιτική τους μοναξιά όλους εκείνους που ευθύνονται για την εξαθλίωση και την ταπείνωση των πολιτών. Βάζουμε φραγμό στα μνημόνια και στο ξεπούλημα του πλούτου της Δυτικής Μακεδονίας. Ταυτόχρονα στέλνουμε μήνυμα στους επαγγελματίες λασπολογόπουλους της πολιτικής ζωής του τόπου. Τους λέμε με μια φωνή, ορθά και ξεκάθαρα, το βράδυ της ερχόμενης Κυριακής 18 Μαΐου γίνεται η ανατροπή και ξεκινάει η δημιουργία. Η υποψηφιότητα του Θόδωρου Καρυπίδη είναι ένα μεγάλο πείραμα για τη Δυτική Μακεδονία και όχι μόνο. Συστρατευτήκαμε μαζί του διαφορετικοί άνθρωποι από παλιούς και νέους πολιτικούς χώρους με ένα μόνο σκοπό: να αποτρέψουμε το ξεπούλημα του τόπου μας. Αν τους πιστεύετε, αν θέλετε να ξεπουληθεί η ΔΕΗ, αν θέλετε να ιδιωτικοποιηθούν νερά και σκουπίδια, μη μας επιλέξετε. Αν όμως δεν συμφωνείτε με τα παραπάνω, ελάτε μαζί μας ενάντια στη βούληση της συγκυβέρνησης των τοπικών της εκφραστών και των άλλων και άβουλων τοπικών εκπροσώπων τους. Κάποιοι προσπαθούν να μας πείσουν ότι οι αυτοδιοικητικές εκλογές δεν είναι πολιτικές. Τους ρωτάμε και απαντάμε ταυτόχρονα. Δεν επηρέασαν τις αρμοδιότητες της περιφέρειας στα μνημόνια. Δεν επηρέασαν την οικονομική ζωή του τόπου οι βάρβαρες μειώσεις μισθών και συντάξεων. Δεν θα επηρεάσουν τη ζωή μας οι πωλήσεις ΑΔΜΙΕ και μικρής ΔΕΗ για τις οποίες οι υποταγμένοι στη συγκυβέρνηση σιωπούν. Η λύση είναι μία: ανατροπή τώρα, ανατροπή την Κυριακή, για να ξαναγυρίσει το χαμόγελο στα χείλη των ανθρώπων. Με όραμα για τη δημιουργία μιας νέας μέρας για τη Δυτική Μακεδονία και μέσα από συζήτηση με την κοινωνία, θέσαμε το πρόγραμμά μας σε διαβούλευση, δημόσια και καθαρά. Και σήμερα έχουμε την τιμή να παρουσιάζουμε κομμάτια από αυτό. Συγκεκριμένα προτείνουμε για τη δημόσια διοίκηση: ανατρέπουμε τα στερεότυπα και τις παλιές αντιλήψεις. Δημιουργούμε ένα πλαίσιο δημόσιας διοίκησης με άμεση δημοκρατία. Εσείς προτείνετε, εμείς εφαρμόζουμε με διάβγεια και καθαρότητα. Για τον πρωτογενή τομέα, τον οποίο θεωρούμε μοχλό ανάπτυξης, δημιουργούμε δημοπρατήριο αγροτικών προϊόντων στη Δυτική Μακεδονία. Παραχωρούμε τα αποκαταστημένα εδάφη των ορυχείων στη ΔΕΗ και στους αγρότες μας. Στηρίζουμε έμπρακτα τις καινούργιες καλλιέργειες. Υλοποιούμε άμεσα ό,τι χρειαστεί για το αρδευτικό της βόρειας όχθης της λίμνης του Πολυφύτου. Στις υποδομές μας, ολοκληρώνουμε τις υποδομές με ισχυρά θεμέλια. Η ολοκλήρωση των μεγάλων έργων που χρονίζουν, ο δρόμος Κοζάνης-Σερβίων, η ανάπτυξη της τηλεθέρμανσης παντού, όπου μπορούμε, η αξιοποίηση των ευκαιριών του αγωγού ΤΑΠ. Κύριο μέλημά μας, η στήριξη της επιχειρηματικότητας μέσα από δυναμική σχέση με τους φορείς της κοινωνίας, με την ενίσχυση όσων τοπικών επιχειρήσεων το χρειάζονται μέσω του επιμελητηρίου, με ενδυνάμωση της εξωστρέφειας των επιχειρήσεων, με αλλαγές δραστηριοτήτων με προϊόντα που δεν τα παράγουμε αλλά τα εισάγουμε, με αποτέλεσμα να χάνουμε συνάλλαγμα, με την προώθηση της νεανικής και της γυναικείας επιχειρηματικότητας, με τη λύση στη δημιουργία της βιομηχανικής ζώνης της Κοζάνης. Στίχημά μας η απασχόληση. Στην περιφέρεια με το μεγαλύτερο ποσοστό ανεργίας χρειάζονται τομές. Επίκεντρο η νεολαία, η οποία μέσω μητρώου ανέργων θα έχει προτεραιότητα στη δουλειά και την αξιοπρέπεια. Η ενέργεια για μας αδέσμευτη στην ενεργειακή της καρδιά, με ΔΕΗ δημόσια, σύγχρονη και ισχυρή, με προτεραιότητα για την κατασκευή της Πτολεμαΐδας 5 και δορυφορικές δραστηριότητες δίπλα της, με διεκδίκηση μειωμένου ηλεκτρικού τιμολογίου 30% για τους δημότες και τα νοικοκυριά, 50% για τις επιχειρήσεις, με σεβασμό στο περιβάλλον μέσα από την ενίσχυση του κέντρου περιβάλλοντος και των ελέγχων που πραγματοποιεί. Στην υγεία,
ένα αγαθό για τους πολίτες. Θα πολεμήσουμε με το αθηνοκεντρικό κράτος και την Τρόικα για πλήρη στελέχωση των νοσοκομείων μας με γιατρούς, νοσηλευτικό και παραϊατρικό αλλά και διοικητικό προσωπικό. Για ένα σύγχρονο παράρτημα του ΕΚΑΒ, για να μην στιβάζονται τα φάρμακα μαζί με τα λάστιχα των αυτοκινήτων. Κοινωνική μέριμνα για όλους. Προτεραιότητα η άμεση εφαρμογή του 4074 του 2012 για τα δικαιώματα των ΑΜΕΑ με φροντίδα για αυτούς και τις οικογένειές τους. Στήριξη και ανάπτυξη δικτύου κέντρων αυτόνομης, ημιαυτόνομης και προστατευόμενης διαβίωσης για τα ΑΜΕΑ με τη δημιουργία κέντρου απεξάρτησης στην περιφέρεια. Στην παιδεία και περιφέρεια μαζί, με την ολοκλήρωση της κατασκευής του κάμπους του Πανεπιστημίου, με την αναβάθμιση των υποδομών σε ΤΕΗ και Πανεπιστήμιο, με τη στήριξη της διαβίου μάθησης. Ο τουρισμός είναι προτεραιότητα για μας. Με σοβαρές παρεμβάσεις διαφημίζουμε τον τόπο μας, τις ομορφιές του, τα προϊόντα του. Στηρίζουμε τον τουρισμό, τον αγροτουρισμό, τον βιομηχανικό, τον ενεργειακό, τον αθλητικό, τον λιμνιαίο, τον θρησκευτικό τουρισμό. Είναι δράσεις που μαζί μας θα βρουν τον δρόμο της ανάπτυξης. Στον πολιτισμό και τον αθλητισμό με σωστές στοχευμένες παρεμβάσεις και όχι κατασπατάληση πόρων και χρημάτων. Για το τοπικό πόρο θα αναφερθεί ιδιαίτερα ο επικεφαλής του συνδυασμού μας, ο Θόδωρος Καρυπίδης. Σωστή διαχείριση, όχι στα λάθη του παρελθόντος, όχι στην κατάτμιση των έργων, ναι στην ενίσχυση των δράσεων για τη μεταλληνητική περίοδο. Φίλες και φίλοι, όλα τα προηγούμενα δεν είναι υποσχέσεις. Δεν είναι απλά κάποια από αυτά που μπορούμε. Είναι πρόγραμμα που το φτιάξαμε μαζί, βήμα-βήμα, λέξη-λέξη. Δεν μας το έστειλε κάποιο μεγάλο διαφημιστικό γραφείο της Αθήνας. Δεν μας το έφτιαξαν οι φωστήρες κάποιου κόμματος πέριξ της πλατείας Κολονακίου. Δεσμευόμαστε μαζί σας με λόγο τιμής να το εφαρμόσουμε. Δώστε μας τη δύναμη την επόμενη Κυριακή να το κάνουμε και να είστε βέβαιοι πως θα μπορούμε να σταθούμε μπροστά σας κοιτώντας σας στα μάτια. Θέλω από αυτό το βήμα, με την ευκαιρία που μου δίνετε, να ευχαριστήσω τον Θόδωρο Καρυπίδη για άλλη μια φορά για την επιλογή του να είμαι υποψήφιος αντιπεριφερειάρχης της Περιφερειακής Ενότητας Κοζάνης. Είναι μεγάλη τιμή και ταυτόχρονα μεγάλη ευθύνη. Ευχαριστώ ιδιαίτερα όλες και όλους τους συνυποψηφίους μου. Να ξέρετε ότι θα μπορούσε να είναι στη θέση μου οποιαδήποτε ή οποιοσδήποτε από τους 33 συναδέλφους μου. Είναι όλοι εισάξιοι και χαίρομαι γιατί μαζί τους μια γροθιά με τον επικεφαλή μας την επόμενη Κυριακή θα δώσουμε την απάντηση σε αυτούς που πρέπει. Είμαστε μια γροθιά που θα σπάσει το κατεστημένο. Σας υποσχόμαστε μόνο ένα πράγμα. Να χτίσουμε από κάτω προς τα πάνω. Από την κοινότητα στην πόλη. Από τη γειτονιά στο κέντρο. Με αποφασιστικότητα. Με αυτογνωσία και αυτοκριτική. Με άμεση δημοκρατία και πυξίδατα θέλω του λαού μας. Δώστε μας τη δύναμη, κάντε την ανατροπή και μαζί θα κάνουμε τη δημιουργία. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλώ στο βήμα τον άνθρωπο που εσαρκώνει τα οράματα όλων των Δυτικομακεδόνων. Καλώ στο βήμα τον αυριανό Περιφερειάρχη Δυτικής Μακεδονίας, τον Θόδωρο τον Καρυπίδη. Σας ευχαριστώ θερμά. Δεν σας χαιρετάω, γιατί όλοι μαζί θα χαιρετήσουμε αυτούς που φεύγουν. Αυτούς και τα αφεντικά τους. Θέλω να σας ευχαριστήσω θερμά όλους. Να ζητήσω την κατανόηση από όλους τους συμπολίτες μας που ταλαιπωρούνται με τα αυτοκίνητά τους επειδή έχουμε αυτή την ανοιχτή μεγάλη συγκέντρωση.
Αλλά θέλω να ευχαριστήσω και τον κύριο Μπόμπολα που με θυμήθηκε σήμερα, λίγο πριν από την κάλπη. Επανήλθε. Καλώς τον. Καλώς τον με τα χαλκία του. Γιατί ποτέ δεν θα τον καλωσορίσω στην περιοχή για να πάρει τους λιγνίτες και τα νερά μας. Ξεκινήσαμε μια πολύ ωραία προσπάθεια. Τη βλέπω ζωγραφισμένη στα πρόσωπά σας. Πετάξαμε τους καναπέδες από τα παράθυρα και είμαστε όλοι στους αγώνες. Μπλέξαν τώρα μαζί μας. Βάλαμε συγκεκριμένα προτάγματα από την πρώτη στιγμή. Πριν ακόμη προκύψει η υποψηφιότητά μου. Ότι δεν διαπραγματευόμαστε κυριαρχικά δικαιώματα της χώρας, της Δυτικής Μακεδονίας. Δεν διαπραγματευόμαστε τον πλούτο μας και τα δημόσια αγαθά μας. Ζητάμε τα αυτονόητα. Το δικαίωμα στην εργασία, στην παιδεία, στην υγεία, στη ζωή. Μας πήραν τη ζωή. Μας πήραν την αξιοπρέπεια. Μας κουνούν το δάχτυλο. Αυτοί που έχουν καταλύσει τη δημοκρατία, τον κοινοβουλευτισμό και έχουν οδηγήσει στην απόγνωση χιλιάδες συμπολίτες μας. Ερωτώ τους συνυποψηφίους μου, έτσι θέλουν να συνεχίσουν? Με αυτούς τους ρυθμούς θέλουν να πάνε μπροστά? Δεν μας πάνε μπροστά. Πάνε μπροστά τα αφεντικά τους και πίσω το λαό. Εμείς θα πάμε μαζί μπροστά και αυτοί θα μείνουν πίσω. Δεκέμβρης του 2013. Όλοι ασχολούνται με τις πινακίδες του Μιχάλη Λιάπη. Εκείνες λοιπόν τις περίεργες μέρες, όπως καλά ξέρουν να κάνουν, τα χαλκία. Και λυπάμαι οι προπαγανδιστές συνάδελφοί μου στην Αθήνα, ο κύριος Τουρνάρας με εντολή του κυρίου Βενιζέλου και του κυρίου Σαμαρά πήγε να διαγράψει 15 δισεκατομμύρια ευρώ ληξιπρόθεσμα χρέη. Τα 3 με 4 ξέρετε ποιανού ήταν? Του φίλου μου του κυρίου Μπόμπολα, του κυρίου Λάτσι, του κυρίου Βαρδινογιάννη και των γνωστών οικογενειών. Το αποκαλύψαμε δημοσιογραφικά. Μας το κρατούσανε. Η Ζωή Κωνσταντοπούλου πήγε και το απέτρεψε. Δεν πέρασε η τροπολογία. Δυστυχώς όμως πέρασε πριν από λίγο διάστημα. Με αυτά που τους χαρίζουν θέλουν να έρθουν να αγοράσουν την ενέργεια από την περιφέρειά μας, τον πλούτο μας και την αξιοπρέπειά μας. Δεν θα το επιτρέψουμε. Αυτός είναι ο αγώνας μου πρωτίστως. Θέλουν να πάρουν το εργοστάσιο της Μελίτης, το καλύτερο των Βαλκανίων, το κοίτασμα της Βέβης. Ξέρετε ποιο είναι το κόστος, η αξία του σε ισοδύναμα πετρελαίου? 45 δισεκατομμύρια ευρώ. Θα το επιτρέψουμε? Όσοι το επιτρέπουν δεν μπορεί να είναι μαζί μας. Όσοι δεν θέλουν να το επιτρέψουν και θέλουν να το ανατρέψουν είναι μαζί μας. Γι' αυτό όλοι μαζί θα το ανατρέψουμε. Μου λένε, μα αυτά δεν είναι θέματα των αρμοδιοτήτων σου. Είναι προτάγματα των πολιτών και το δείχνετε εσείς απόψε εδώ με την παρουσία σας και την Κυριακή στην κάλπη. Σας είπα, θα μπλέξουν μαζί μας. Δεν θα το επιτρέψουμε. Θα πάρουμε καθαρή εντολή με συγκεκριμένα προτάγματα, αδιαπραγμάτευτα. Λένε δεν γνωρίζουμε από αυτοδιοίκηση. Διορθώνω. Πράγματι δεν γνωρίζουμε. Δεν γνωρίζουμε από κόμματα. Δεν γνωρίζουμε από σκοτεινούς διαδρόμους. Δεν γνωρίζουμε από συμφέροντα. Δεν έχουμε συνομιλητές οικονομικά συμφέροντα. Δεν έχουμε εξαρτήσεις και βαρύδια. Είμαστε αυτοί που βλέπετε. Ας μας σταυρώνουν. Θα ελευθερωθούμε στις 18 του Μάη. Μαζί όλοι θα ελευθερωθούμε. Βεβαίως δεν γνωρίζουμε. Δεν γνωρίζουμε από λάσπη. Είπε ο Παναγιώτης Λασπουλόπουλος.
Λασπουλουκόπουλος. Αυτόν κι άλλους πολλούς μετά τις 18 του Μάη, σας το υπόσχομαι, μαζί με τα αφεντικά τους θα τους κλείσουμε στο χρονοτούλαπο της πολιτικής ιστορίας, μαζί με τα πολιτικά τους λείψανα που βγήκαν και περιφέρονται στη Δυτική Μακεδονία και λένε τι για την ανεργία που δημιούργησαν, για την απόγνωση, για την ταπείνωση, για την έκπτωση στην υγεία, για την παιδεία, στις εργασιακές σχέσεις, στις συντάξεις. Βλέπω εδώ μπροστά ανθρώπους της τρίτης ηλικίας. Τους παίρνουν τη σύνταξη από την τσέπη και τους αφήνουν να νιώθουν στον επίλογο της ζωής τους προσβεβλημένοι. Να μην μπορούν να πάρουν ούτε μία σοκολάτα στα εγγόνια τους. Έτσι τιμάν αυτή την εργασία. Έτσι τιμάν τη διαδρομή των ανθρώπων και την προσφορά. Δεν τους νοιάζει τίποτα. Τους νοιάζει μόνο να γράφουν αριθμούς. Να κάνουν νόμους για να πληρώνουν οι πολίτες και παράθυρα για να οικονομούν τα οικονομικά συμφέροντα. Περάσαν μεσοπρόθεσμο πρόσφατα κι άλλο, να αποψηλώσουν κι άλλο τις υπηρεσίες της αυτοδιοίκησης. Δεν θέλουν αυτοδιοίκηση, θέλουν διοίκηση με τις δικές τους εντολές. Να μειώσουν κι άλλο το προσωπικό, να κάνουμε κι άλλο έκπτωση στην καθημερινότητά μας, στην ποιότητα της ζωής μας. Και λένε ότι έχουν σχέδιο και πρόγραμμα. Σχέδιο και πρόγραμμα για ποιους? Για τα έργα, για τους εργολάβους που υλοποίησαν έργα χωρίς να χρησιμοποιούνται, χωρίς να έχουν μελετήσει την ωφελιμότητά τους. Ελάτε να περπατήσουμε μαζί τη Δυτική Μακεδονία. Θα σας ξεναγήσω εγώ. Δεν την περπάτησα τώρα, την περπατώ εδώ και 20 χρόνια. Συνομιλώ με τους πολίτες, καταγράφω τις αγωνίες τους, αναδεικνύω τα θέματά τους. Δεν είμαι αρεστός στο σύστημα, δεν θα γίνω ποτέ σύστημα, γιατί είμαι ένας από εσάς και έτσι θα μείνω. Πάμε στη Μεθόριο. Γυμνώνουν τα χωριά μας. Ποιο ήταν το σχέδιό τους? Τι κάναν γι' αυτό? Είτε είναι κεντρική, είτε είναι περιφερειακή διοίκηση. Τίποτα. Φεύγουν τα παιδιά μας. Τι κάναν για να το αποτρέψουν αυτό? Τίποτα. Ερχόμαστε προς τις πόλεις. Συναντάμε ανθρώπους που με μόχθο, με ρίσκο, φτιάξαν τις οικογένειές τους, αγοράσαν σπίτια και είναι νοικιαστές στα σπίτια τους. Δεν είναι επιτρεπτό αυτό. Δεν μπορεί να νοικιάζουμε τα σπίτια μας. Δεν μπορεί να νιώθουμε ταπεινωμένοι. Δεν μπορεί να μειώνεται η αγοραστική μας ικανότητα. Δεν μπορεί να κλείνουν τα μαγαζιά μας. Συρρικνώθηκε το εισόδημα όλων. Φάνηκε αμέσως στην αγορά της Κοζάνης. Φάνηκε αμέσως στην Ύπαιθρο, γιατί όλο το μοντέλο είναι λάθος. Αυτό πρέπει να το ανατρέψουμε. Το είπε ο Παναγιώτης. Θα ξεκινήσουμε από το χωριό και θα έρθουμε στην πόλη. Θα δημιουργήσουμε ανάπτυξη εκεί που υπάρχουν οι δυνατότητες. Εκεί που υπάρχουν τα πλεονεκτήματα. Όχι με ποσοτικά χαρακτηριστικά. Με ποιοτικά χαρακτηριστικά. Αφού νωρίτερα διασφαλίσουμε την ενότητα. Όχι τον κοινωνικό διχασμό που θέλουν. Μιλάνε για αλληλεγγύη. Όταν μιλάς για αλληλεγγύη πρέπει πρώτα να έχεις απονείμη δικαιοσύνη. Χωρίς δίκαιο δεν υπάρχει αλληλεγγύη. Υπάρχει αυτοματισμός και κανιβαλισμός. Στρέφουν τη μία κοινωνική ομάδα έναντι της άλλης. Απαξιώνουν την εργασία. Απαξιώνουν τους εργαζόμενους στη ΔΕΗ. Για ποιο λόγο? Για να μπορέσουν να την ξεπουλήσουν. Και ερχόμαστε με πρόταση. Και λέμε, ειδικό τιμολόγιο στην περιφέρειά μας. 30% φθηνότερο ρεύμα σε όλα τα σπίτια, σε όλα τα νοικοκυριά. Τώρα που έχουμε ανθρωπιστική κρίση. Και 50% σε όλες τις επιχειρήσεις. Από το Μαντρί, τη γεώτρηση, το καφενείο, το βεζινάδικο απέναντι, την καφετέρια, τη βιοτεχνία και να προσελκύσουμε και την ενεργοβόρο βιομηχανία στην περιοχή μας. Να δημιουργήσουμε θέσεις εργασίας και δυνατότητες. Γιατί το προτείνουμε αυτό? Είναι πολύ λίγο σε σχέση με αυτό που κάνουμε. Εδώ η ΔΕΗ τζιράρει τον κύκλο εργασιών της. Και εμφανιζόμαστε ως πλούσια περιφέρεια. Και χάνουμε κάθε χρόνο εκατομμύρια ευρώ από ευρωπαϊκά κονδύλια. Και έχουμε και μικρότερη επιδότηση στον αναπτυξιακό νόμο.
Αυτό που εμείς προτείνουμε σε πραγματικό κόστος ΔΕΗ δεν ξεπερνά τα 7 με 8 εκατομμύρια ευρώ. Γιατί εδώ που παράγεται το ρεύμα και διανέμεται σε όλη την περιφέρεια, το κόστος είναι 7,5 λεπτά η κιλοβατόρα. Ζητάμε λίγα, δίνουμε πολλά πάλι. Πάλι μας λένε λαϊκιστές. Ξέρετε γιατί? Γιατί δεν θέλουν ενότητα. Δεν θέλουν να είμαστε ενωμένοι, έτσι ώστε στα όποια σχέδιά τους, στο ξεπούλημα της δημόσιας επιχείρησης ηλεκτρισμού, να βρουν όλους τους πολίτες στους δρόμους. Μας θέλουν διχασμένους για να μπορούν να διαιρούν και να βασιλεύουν. Θέλουν τους εκπαιδευτικούς μας ταπεινωμένους. Μιλάω με τον Άγιο Σατίστης και μου λέει ότι προστρέχουν οι καθηγητές, οι δάσκαλοι στα συσίτια της Εκκλησίας. Ζητάνε ένα δωμάτιο να κοιμηθούν και θέλουμε αυτοί οι άνθρωποι να μάθουν γράμματα στα παιδιά μας. Δεν γίνεται άλλο να τσαλακώνονται οι άνθρωποι του μόχθου της εργασίας και της επιστήμης. Γι' αυτό προτείνω άμεση δημοκρατία, συλλογικότητα, συναπόφαση. Μαζί θα σχεδιάζουμε, μαζί θα υποφασίζουμε και μαζί θα υλοποιούμε. Γιατί δεν το εφαρμόζουν? Τι φοβούνται? Δεν το σχεδιάζουν γιατί η συνεννόηση με την κοινωνία θέλει καθαρότητα, θέλει καθαρή ματιά, θέλει να είσαι απελευθερωμένος, θέλει να πιστεύει στην αυτοδιοίκηση και όχι στο αθηνοκεντρικό κράτος. Το αθηνοκεντρικό κράτος, το μοντέλο του συγκεντρωτισμού έδειξε τα δείγματα γραφής του από τη μεταπολίτευση και μετά. Δέστε τα αποτελέσματα. Η κρίση στη Δυτική Μακεδονία, η ανεργία στη Δυτική Μακεδονία δεν είναι τώρα που έχουμε μόνο τα μνημόνια. Έχει διαχρονική εξέλιξη. Και έχει διαχρονική εξέλιξη γιατί δυστυχώς το πολιτικό προσωπικό ήταν υποταγμένο στις κατευθύνσεις και τις εντολές του κέντρου. Ποιο είναι αυτό το κέντρο που μας διοικεί? Ποια προσλαμβάνουσα έχει από την περιφέρειά μας? Για ελάτε να δούμε. Ποιους τοποθετήσαμε σε κρίσιμους τομείς? Μιλάμε για τον πρωτογενή τομέα στη Δυτική Μακεδονία. Ότι μπορεί να δώσει όθηση, να επιστρέψει τον κόσμο στην ύπαιθρο, να δημιουργήσει πλεόνασμα, προστιθέμενη αξία στα αγροτικά προϊόντα. Ποιους βάζουν να διοικούν αυτόν τον ευαίσθητο τομέα? Τι να σας θυμίσω? Αυτό που μου λένε και οι ίδιοι οι αγρότες και το ξέρουμε κι εμείς. Τοποθετήσαν υφυπουργό, Ποτανίδε, πρόβατο, είπε τι μεγάλο σκυλί είναι αυτό. Έλεος, δεν πάει έτσι. Γι' αυτό λέω συλλογικότητα και συναπόφαση μαζί με την κοινωνία. Γιατί εκεί υπάρχει δυνατότητα. Το πρόβλημα το ξέρει αυτός που το ζει και έχει και τη λύση. Το έδειξε διαχρονικά η χώρα μας. Πέρασε χειρότερες κρίσεις. Στάθηκε όμως όρθια. Γιατί είχε αξίες, είχε συνοχή και πίστευε στη δημοκρατία. Κατέλυσαν τη δημοκρατία. Κατέλυσαν τον κοινοβουλευτισμό και μας κουνούν το δάχτυλο, μας κάνουν μαθήματα δημοκρατίας και τυχάνει να είναι αυτοί που μας κυβερνούν και συνταγματολόγοι. Πρέπει να απολογηθούν και η απολογία είναι μία και μοναδική. Στις 18 του Μάη ξεπεράστε το μήνυμα τα όρια της περιφέρειάς μας. Απλώστε το σε όλη την Ελλάδα. Το έχει ανάγκη η Ελλάδα γιατί εμείς πιστεύουμε στην πατρίδα. Πιστεύουμε στους Έλληνες. Δεν τους θεωρούμε τεμπέληδες. Δεν τους θεωρούμε λαμόγια. Διότι αυτός ο Έλληνας εργαζόμενος, αυτός ο δημόσιος υπάλληλος με τις όποιες παθογένειες που υπάρχουν σε όλους τους χώρους παρήγαγε πλούτο. Ποιος είναι αυτός ο πλούτος? Δέστε τον. Λιμνάζει στις τράπεζες του εξωτερικού, στις λίστες Λαργκάρτ, στις λίστες Λιχνεστάιν και δεν απολογείται κανείς. Να φέρουν τα λεφτά πίσω. Είναι λεφτά δικά μας, δικά σας του ελληνικού λαού. Μιλάνε για ανάπτυξη και ανακεφαλαιοποιούν τις τράπεζες. Πέστε μου αν δίνουν 1 ευρώ στην πραγματική οικονομία. Κάνουν αναφορές στο πρόσωπό μου και εξηγούμε ότι λέει σήμερα το φέραν στη δημοσιότητα ότι έχω δάνεια εκατομμυρίων από τη Συνεταιριστική Τράπεζα που έκλεισε. Είμαι από τα πρώτα ιδρυτικά μέλη αυτής της τράπεζας, νεαρός δημοσιογράφος, γιατί μέσα από τη ζωή και την καταγραφή είδα ότι υπάρχει ανάγκη να υπάρχει ένα αναπτυξιακό εργαλείο στον τόπο μας. Και βοηθήθηκαν οι επιχειρηματίες από αυτό το εργαλείο. Το αν υπήρξε κακοδιαχείριση να πάνε να το ελέγξουν. Τα έχουν τα στοιχεία. Τι
κάνουν όμως ανταυτού? Προχωρούν στην παραπληροφόρηση και στη λάσπη. Έχω δώσει στη δημοσιότητα τη βεβαίωση της Τραπέζης της Ελλάδος και των ανθρώπων που διενεργούν τον έλεγχο στην τράπεζα, δικών των ανθρώπων που λένε τι? Ότι δεν έχω ούτε μία σχέση, ούτε ένα ευρώ δεν υπάρχει στο όνομά μου. Δεν θα τους κάνω μήνυση. Δεν μηνύω αυτούς που λιμένονται. Αυτοί που λιμένονται τιμωρούνται. Και η καλύτερη τιμωρία είναι ο λαός. Δεν πιστεύω στη δικαιοσύνη. Όχι γιατί δεν πιστεύω στο δίκαιο. Γιατί πρέπει πρώτα να εισπράττεις και να απονέμεις δικαιοσύνη και να προσφεύγεις στο δίκαιο. Είμαι άνθρωπος που πορεύτηκα με δίκαιο και ξέρω ότι θα δικαιωθώ. Όχι από τη δικαιοσύνη, θα δικαιωθώ από όλους εσάς. Γιατί μαζί θα δώσουμε δικαίωση στον τόπο μας. Προκαλώ από αυτό εδώ το βήμα να βγούνε και να τοποθετηθούνε οι συνυποψήφιοι μου που βάζουν τα παπαγαλάκια τους και γυρνάνε ανά τη Δυτική Μακεδονία και λένε για 3, 4, 5 εκατομμύρια ευρώ χάσαν το λογαριασμό. Τα αφεντικά τους σήμερα είπαν ότι είναι 550.000 τα ευρώ. Και η βεβαίωση του εκαθαριστή της τράπεζας κάνει λόγο για το κανάλι ότι έχει δάνεια ύψους 290.000 ευρώ, τα οποία έχουν συναπτεί το 2009 και συνάπτηκαν από δύο ανθρώπους που μαζί μου ξεκίνησαν την προσπάθεια χωρίς εγώ να είμαι μέτοχος. Τι απαντάνε σε αυτό? Δεν έχουν απάντηση. Γιατί πιστεύουν ότι μπορούν να συντομεύσουν τον πολιτικό χρόνο, ότι μπορούν να επηρεάσουν το εκλογικό σώμα. Κάνουν πάλι λάθος, όπως κάναν τότε που άκουσαν για την υποψηφιότητά μου με την υποστήριξη του ΣΥΡΙΖΑ και θα ακολουθούσαν κι άλλες αντιμνημονιακές δυνάμεις. Με είπαν όπως ήθελαν, με χαρακτήρισαν όπως με χαρακτήρισαν, προσέφυγαν στις γνωστές μεθόδους τους, μετρήσανε και είδαν ότι κερδίζουμε από την πρώτη Κυριακή. Δεν μπορούν να τα αποτρέψουν. Κάναν ένα λάθος. Αυτό που μετράνε στις δημοσκοπήσεις με τα ποιοτικά, τα ποσοτικά, τα τεχνικά χαρακτηριστικά τους δεν εμπεριέχει ένα πράγμα. Γιατί δεν έχουν μάθει τι σημαίνει σχέση εμπιστοσύνης και αγάπη. Δεν ξέρουν να μετράνε την αγάπη. Η αγάπη σας είναι εκεί καταγεγραμμένη. Δείξτε στις 18 του Μάη πως είμαστε ένα σώμα. Ο φόβος φοβάται και είναι φοβισμένη. Η αγάπη, η δημοκρατία δεν φοβάται. Αγκαλιάζει και το φόβο. Εκτρέφουν τα άκρα και μιλάνε για δημοκρατία. Κάνουν χαρακτηρισμούς για να μπορέσουν να πούν ότι είναι οι δημοκράτες. Πού είναι η δημοκρατία τους? Πού είναι η ισονομία τους? Πού είναι η ισοπολιτεία τους? Να αποδομούν ξέρουν και όχι να χτίζουν. Στρέφονται προς όλες τις κοινωνικές τάξεις. Μας θέλουν ταπεινωμένους. Δεν είμαστε ταπεινωμένοι, γιατί έχουμε δυνατότητες. Και με συναπόφαση, όπως είπα πριν, και με κοινό σχέδιο και ένα όραμα να πάρουμε πίσω την αξιοπρέπειά μας, στις 18 του Μάη θα είμαστε οι νικητές. Θέλω τις επόμενες ημέρες που θα ακολουθήσουν να μιλήσουμε πρωτίστως όλοι με τον εαυτό μας. Να κάνουμε την αυτοκριτική μας και με πυρεσυλλογή και με αυτοσυγκέντρωση να συζητήσουμε με τον διπλανό μας πριν πάρουμε τη μεγάλη απόφαση. Όποια κι αν είναι η απόφαση που θα πάρετε, δεν έχουμε περιθώρια λάθους. Το λέει ο Λίνκον, με μία σφαίρα σκοτώνεις τον εχθρό σου. Όχι με την ψήφο μας ξανά να σκοτώσουμε και να διώξουμε τα παιδιά μας. Ψηφίστε σωστά να κρατήσουμε τα παιδιά στον τόπο μας. Να γυρίσουν αυτά που φύγαν. Να δώσουμε την αξιοπρέπεια στην εργασία. Να αποκαταστήσουμε την αδικία.
και να τιμήσουμε τα γερόντια μας, τους ανθρώπους που στον επίλογο της ζωής τους τι θέλουν? Να βλέπουν με αξιοπρέπεια ότι υπάρχει η κοινωνική συνοχή και η οικογένεια. Μην κάνετε το λάθος και επιτρέψουμε ακόμη περισσότερο ο τόπος μας να γυμνώσει. Μην κάνετε το λάθος και εδραιώσουμε περισσότερο τα συμφέροντα στην περιοχή μας. Φανταστείτε τη Δυτική Μακεδονία. Βγάλτε τις λίμνες της. Βγάλτε τα εργοστάσια της ΔΕΗ. Τι μένει? Η γνωστή, η παρέα, το παρασκήνιο, η διαπλοκή και τα αφεντικά στον τόπο. Δεν διαφεντεύεται αυτός ο τόπος. Αυτό τον τόπο τον διαφεντεύουν οι πολίτες του. Θα μπλέξουν μαζί μας. Δώστε μας τη δύναμη να το αποτρέψουμε. Δώστε μας τη δύναμη στις 18 του Μάη, όταν αυτοί θα έχουν την αγωνία να βάψουν το χάρτη της Δυτικής Μακεδονίας μπλε, πράσινο, κόκκινο, για να σωθούν να μείνουν στην καρέκλα τους, στο Μαξίμου ή στην αρχηγία των κομμάτων τους. Εμείς να βάψουμε το χάρτη της Δυτικής Μακεδονίας με τις λίμνες και τα νερά στο λαό, με την ενέργεια στο λαό, με τα σχολεία μας, τα παιδιά μας, με τις επιχειρήσεις, τους επιχειρηματίες μας, με τους ανθρώπους μας στην εργασία, με ποιότητα ζωής και αξιοπρέπεια. Σας εμπιστεύομαι. Δεν θα σας διαψεύσω ποτέ. Δεν θα γίνω ποτέ πολιτικός. Και σας λέω κάτι που λέω σε όλους. Εάν μας ψηφίσετε θα μπλέξετε μαζί μας. Γιατί θέλει δουλειά από όλους, κινητικότητα από όλους, κοινωνικό μέτωπο από όλους και καθαρή ματιά από όλους. Και τα συμφέροντα να λέγονται με το όνομά τους. Δώστε εντολή στις 18 του Μάη. Εντολή συνεχής. Δεν θα ζητάτε. Ο πολίτης δεν είναι υπέτης. Είναι εντολέας. Η υπηρέτης είναι ο πολιτικός και ο υπηρεσιακός παράγοντας με την τιμή που του αρμόζει να είναι δημόσιος λειτουργός. Με αυτές τις σκέψεις, με αυτή την καθαρή ματιά, με αυτή τη σχέση εμπιστοσύνης, με άμεση δημοκρατία, με συλλογικότητα και συναπόφαση, όλοι μαζί στις 18 του Μάη για τη μεγάλη ανατροπή. Γεια σας και με τη νίκη! Ρούσης Αλεξανδρής, γιατρός πυρηνικής ιατρικής. Βαρδάκα Αναστασία, στέλεχος της ΠΕΔ Δυτικής Μακεδονίας. Γιαννακίδης Σταύρος, ιατρός ειδικός παθολόγος. Δεσποινίδης Δημήτριος, υπεργολάβος τεχνικών έργων. Ελευθεριάδης Ισάκ, γεωλόγος, ελεύθερος επαγγελματίας. Θεοδουλίδης Νεοκλής, ορθοπαιδικός χειρουργός. Θεοδωρίδου Ειρήνη, πτυχιούχος ΣΤΕΦΑ, πλωτοαθλήτρια του Στίβου. Ιωαννίδης Κυριάκος, οικονομολόγος, μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου της Ανωτάτης Συνομοσπονδίας Πολυτέκνων Ελλάδας. Καλαϊτζής Παναγιώτης, δικηγόρος.
Καλαϊτζόπουλος Ματθαίος, έμπορος, πρόεδρος του Εμπορικού Συλλόγου της Πτολεμαΐδας. Καμπουρίδης Σταύρος, ελεύθερος επαγγελματίας. Καρακασίδης Δημήτρης, προϊστάμενος τμήματος Οικονομικού, Διεύθυνσης ΟΑΕ Δυτικής Μακεδονίας. Καρυπίδου Κυπουρίδου Μαρία, υπάλληλος ΔΕΗ. Κάτανας Ηλίας, πυροσβέστης. Κάτανας Χάρης, οπτικός οπτομέτρης. Και Χαγιάς Φώτης, καθηγητής μαθηματικών. Κοκκινίδης Αλέξανδρος, πρόεδρος τοπικού Συμβουλίου Νέων Ελισπόντου. Και δύο κάτω για να χαιρετήσουμε τον Βασίλη τον Κούτσιανο που είναι πληροφορικός. Κόπουλος Χρήστος, εκπαιδευτικός. Κοτσίδης Γεώργιος, υποπτέραρχος εν αποστρατεία υπτάμενος. Γιάννα Κατερίνα, παιδίατρος. Μανέση Ιωάννης, υπάλληλος ΔΕΗ. Μαρκόπουλος Δημήτριος, διευθυντής ΟΑΕΔ Κοζάνης. Ξανθοπούλου Αργυρό, τελειόφοιτη τεχνολόγος γεωπόνος, ΑΤΕΗ Θεσσαλονίκης. Πασχαλίδης Ηρακλής, αγιογράφος ζωγράφος. Πεσνικά Δήμητρα, ελεύθερη επαγγελματίας.
Νίκος Ιωάννης, πτυχιούχος ΤΕΦΑ, επιστημονικός συνεργάτης φαρμακευτικών εταιριών. Κάποια ανηλυμένη υποχρέωση. Στεριούλης Παναγιώτης, υπάλληλος ΔΕΗ. Τασιούλα Κωνσταντία, πολιτικός μηχανικός στα ΦΕ. Τρέμη Μαρία, ιδιωτική υπάλληλος. Τσότσος Παύλος, εκπαιδευτικός. Χαρτοματζίδης Θεόδωρος, νομικός διεθνολόγος. Και ο Γιώργος Χριστοφορίδης, δημοτικός υπάλληλος. Αυτοί όλοι που μόλις είδατε και ακούσατε είναι το ψηφοδέλτιο της νίκης. Είναι το ψηφοδέλτιο που με μπροστάρει το Θόδωρο Καρυπίδη την ερχόμενη Κυριακή. Ένα πράγμα να ξέρετε, δεν χάνει, θα κερδίσει. Είναι το ψηφοδέλτιο της νίκης. Θα είναι η απάντηση της ανατροπής και της δημιουργίας. Σας ευχαριστούμε όλους από την καρδιά μας για τη σημερινή σας παρουσία εδώ.